Δες το! Όπα! Έλα. Πάνε κίνησα πίσω! Γιώργο, έλα λίγο μπροστά. Λία, δεν το τραβάς που θα πίσω. Έλα από εδώ μετά. Λία. Αυτό πάνε κίνησα πίσω, Τι λένε, δεν ακούω. Πίσω έχει. Δεν του δίνει όμως να δικαιώσει. Δεν κάνει. Μπορεί να σπιτάρει αυτό που δεν Για το δίσκο δεν μου λες κάνει τίποτα. Θα του βάλω ξάλο εγώ. Τράβα από κόντρα. Έχω πίσω κίνηση, φρένο και χειρόφρενο. Πού τραβάζα, Να με τραβήσεις εσύ θέλω. Ναι ρε γόρι μου, και εγώ να τραβάω με τον Λεργάτη. Άκουσε με τώρα. Μπορείς να βοηθήσω όμως εσύ με εδώ και όχι, θα πάει σιγά σιγά. Πάει μέσα σου λέω. Θα πάει μέσα. Δεν θέλω να πάει. Θα κάτσουμε με Δεν μπορεί να το κάνει με το μάξιμο. Πήγε κλάδο να πίσω. Γιάννη, έλα να με κρατήσεις κόντρα, πού είσαι. Πού είναι ο Γιάννη. Έλα, με κρατήσεις κόντρα, κοιτάξτε εκεί. Πέτα το... Λία, πέτα το τέτοιο. Ωραία, πολύ γουρνόλες. Παπά, όλη ρόδα μέσα στη λάσπη. Ξαναείδες τέτοιο πράγμα. Το πάει προς τα κάτω. Σε πάνε με προς τα κάτω. Τραβάει τα μάτια. Όπου και δεν μιλάς πολύ. Έχεις εργάτη εδώ να τραβάμε και 5 μάτια. Και εκεί που σε γυρεύω. Ω μαλάκα! Ω! Θέλει πολύ σιγά γιατί κάνει τη μέσα. Μπουλντόζερ, άμα εσύ μιλάς. Και ουσία η ρόδα. Γιατί κάνει τη μέσα. Είσαι να βοηθάς. Κόμματα δεν έχουμε. Εντάξει, θα βγεις σιγά σιγά. Έλα ρε. Έκατσε από εκεί η ρόδα, Γιώργο. Ξέρεις γιατί. Οι ρόδες πάνε πολύ γρήγορα τις κάνει. Πήγατε βγει με κουμπί και να σε μάντωσε. Ακούς, άστο λίγο πίσω για να φύγει αυτή η λάσπη ρε. Άστο λίγο πίσω και ξαναέλα μπροστά. Δεν τραβάει ο εργάτης, κάτι έγινε με θεμικό. Ναι, έλα λίγο πίσω να ξεκουρήσει από αυτή τη λάσπη.